Κυπρή, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τώρα, post-COVID, νέα ομάδα χρόνιων ασθενών. Έχουμε δηλαδή μόνο στη Λευκοσία νοσηλεύονται αυτοί οι ασθενείς ή νοσηλεύονται σε όλα τα νοσοκομεία? Αυτή τη στιγμή νοσηλεύουμε Παγκύπρια 12 ασθενείς post-COVID. Είναι 8 στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας και 4 στο Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού. Αυτοί οι ασθενείς, όπως ξαναείπαμε, είναι ασθενείς οι οποίοι διασωληνώθηκαν λόγω του COVID-19 και λόγω παρατεταμένης νοσηλείας στη μονάδα εντατικής θεραπείας πέρασαν οι μέρες που είναι μολυσματικοί και πλέον δεν είναι, άρα μπορούμε να τους μεταφέρουμε σε μια άλλη εντατική η οποία δεν είναι σχεδιασμένη για COVID ασθένεις, άρα δεν χρειάζονται πλέον τα μέτρα προφύλαξης για να διαχειρίζεις αυτούς τους ασθένεις. Είναι ασθενείς όμως που διασωληνώθηκαν λόγω της νόσησης με COVID-19. Άρα τους ανακοινώνουμε για να τονίσουμε ότι οι ασθενείς που ανακοινώνουμε καθημερινά που είναι διασωληνωμένοι στη μονάδα εντατικής θεραπείας δεν είναι μόνο αυτοί, υπάρχουν και άλλοι που συνεχίζουν να είναι διασωληνωμένοι και η αιτία ήταν το COVID-19. Δηλαδή είναι για πόσο καιρό, δηλαδή 2, 3 μήνες, 4, και πώς θα γίνει η αποκατάσταση αυτών των ανθρώπων? Κάποιοι από αυτούς είναι περισσότερο από ένα μήνα και η αποκατάσταση γίνεται όπως γίνεται και σε όλους τους άλλους ασθενείς που έχουμε διασωληνωμένους. Εάν είναι αδύνατη η αποσωλήνωση, τότε γίνονται τραχιοστομίες, έχουν αναπνευστηράκια, γίνονται και εξιτήρια με αναπνευστηράκια. Υπάρχουν όσων είναι, όσων πιο παρατεταμένοι είναι νοσηλεία σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας, είτε διασωληνωμένος είτε μη, τότε είναι και περισσότερα τα προβλήματα, είναι και οι μειοπάθειες της εντατικής, είναι δυσκολία στην κίνηση, θέλει έντονες φυσιοθεραπείες, έχουμε και τις βακτηριακές τις λοιμώξεις με αθεκτικά μικρόβια των εντατικών. Γίνεται πολύ πιο περίπλοκο το θέμα. Εδώ θέλω, Νικήτα μου, να κάνω μια επισήμανση και να ξεχωρίσουμε αυτό που λέμε long COVID ή post COVID syndrome, γιατί ακούγεται αυτό ως χωρισμός και πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος τι εννοούμε με το long COVID. Το long COVID είναι συμπτώματα του κορονοϊού τα οποία είναι περισσότερο, διαρκούν περισσότερο από 4 εβδομάδες. Και κάποια από αυτά είναι η κόπωση, η δυσπνία, πόνος στο στήθος, ταχυπαλμίες, θέματα ύπνου, άγχος, κατάθλιψη, ζάλι, βήχας, ναυτία, εμετός, ανορεξία. Είναι συμπτώματα τα οποία μπορούμε να τα δούμε και μήνες. Δηλαδή να περάσουν οι 10 μέρες, να μην είσαι μολυσματικός. Τώρα μιλάμε για τους ασθενείς, όχι μόνο που νοσηλεύτηκαν στο νοσοκομείο, αλλά και ασθενείς οι οποίοι είναι στο σπίτι τους με αυτά τα συμπτώματα. Και νομίζω όλοι ξέρουμε γύρω μας ανθρώπους οι οποίοι έχουν ακόμα αυτά τα συμπτώματα και εβδομάδες και μήνες μετά την νόσηση του με COVID-19. Άρα είναι το λεγόμενο long COVID. Όπως και οι ασθενείς που νοσηλεύουμε, που παραμένουν διασωληνωμένοι με post-COVID syndrome που ονομάζουμε, έτσι και το άλλο είναι long COVID με διαφορετικά συμπτώματα, έτσι. Μάλιστα, αυτό πρέπει να το... Είναι σημαντικό που το ξεκαθαρίζετε. Τώρα, με τις κλίνες, τώρα αυτή την περίοδο δεν έχουμε πρόβλημα. Η κατάσταση, ξέρετε την κατάσταση υγείας των μοναχών? Άκουσα τη συζήτηση πριν με τον Βαλεντίνο. Ναι. Όντως είναι 3 οι μοναχές αυτή τη στιγμή που νοσηλεύονται. Οι πρωί άλλες 3 είχαν πάρει εξιτήριο. Δεν νοσηλεύεται καμιά στη μονάδα αυξημένης φροντίδας ή σε συνθήκες μονάδες αυξημένης φροντίδας. Υπάρχουν 3 ιερείς στο Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού που είναι και οι 3 στη μονάδα σε συνθήκες μονάδας αυξημένης φροντίδας. Τα 3 περιστατικά δηλαδή συνδέονται μεταξύ τους, οι 3 ιερείς? Είναι από άλλους ναούς ο καθένας? Νομίζω είναι από άλλους ναούς. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι από το ίδιο μοναστήρι. Εντάξει, δεν είναι και δική μας δουλειά αυτή να ξέρουμε. Σίγουρα έχετε δίκιο. Τώρα, υπάρχουν ο Κιμπή καταγγέλλει ότι υπάρχουν ασθενείς με κορονοϊό, υπογράφουν εξιτήρια, φεύγουν και επιστρέφουν αργότερα για νοσηλεία σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Σωστά? Ο καθένας είναι υπόλογος των πράξεων του, αποφασίζει για την υγεία του με τα μυαλά που κουβαλάει. Έτσι δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κανέναν
να νοσηλευτεί ή να τον υποχρεώσουμε να παραμείνει νοσηλευόμενος ή να τον υποχρεώσουμε να πάρει συγκεκριμένα θεραπεία. Είμαστε υποχρεωμένοι να εξηγήσουμε και τα πάντα. Δηλαδή να το προσπαθήσουμε μέχρι τέλους με τον ασθενή να του τα πεις έξω από τα δόντια ποια είναι η πραγματικότητα με η απόφαση που θα πάρει και πού μπορεί να καταλήξει. Και ας αποφασίσει ο ίδιος. Αυτό γίνεται πάντα σε όλες τις ασθένειες, όχι μόνο τώρα με το COVID-19. Και ναι, μετά, από τη στιγμή που εμείς πιστεύουμε ότι αυτός ο ασθενής πρέπει να παραμείνει νοσηλευόμενος και ο ίδιος θέλει να γίνει εξιτήριο, είναι πολύ μεγάλη πιθανότητα να επιστρέψει με πολύ χειρότερα συμπτώματα. Και τότε ίσως να είναι πολύ αργά. Διότι δυστυχώς, όπως ξαναείπα, τα φάρμακα που έχουμε στα χέρια μας δουλεύουν στα αρχικά στάδια του COVID-19. Δηλαδή, όταν θα χρειαστείς νοσηλεία, τότε πρέπει να τα δώσεις, δηλαδή τις πρώτες μέρες. Άρα, εάν περάσει αυτό το παράθυρο, τότε δυσκολεύουν και τα πράγματα και για μας. Άρα, ίσως να μην μπορούμε καν να βοηθήσουμε αυτά τα άτομα στη δεύτερη φορά που θα επανέλθουν στο νοσοκομείο. Και το έχετε δει αρκετές φορές. Αρκετές φορές. Μάλιστα. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κυπρή. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, κύριε.